Να σας πω κάτι. Θέλετε να σας πω κάτι. Λέει τώρα με τον Πούτιν, τον Ρώσο πρόεδρο, ο Μπούς, αυτός ο γελαδάρης του Τέξας, ξέρετε. Αυτή λέει πόντι, λέει πολλά, λέει με τους Ρώσους. Αφορισμένα λέει. Ρωσόφιλοι, ναι. Μετέρ και φύγανα τον Αρούσκα. Ένας τεμέτερο πολλά ύποπτος εδώ σε ένα χωρίο. Αδάσιμα, νομίζω από την Ινόη πρέπει να ήταν. Σύναν Θεόν επίστευε κανένας και έξερε. Ο αστυνόμων τη χωρί πήρε να το γυπεί στην πλατεία τη χωρί. Λέει τον άξον το θα ερωτέσαι και τέρεν το θα απαντάς. Ακικά ένας Ρώσος και ένας Αμερικάνος. Άμα έλεγαμε σε να σκοτώνεις τον ένα να σιδείς, τι να θα εσκότωνες? Των Αμερικάνων, λέει ο Πόντιο. Α, καλά λέει ο Μπούς, ρωσόφιλος είσαι, στη φυλακή. 6 μήνας φυλακή, ξυλίας, ασα 6 μήνας χυστερία. Ο αστυνόμων εθέλεσε να τερεί. Ανθρώπινος εξάιτε μέτερο νοερής. Ξανεπήρε να του γυπεί στην πλατεία. Αδάση φορεί λέει τον άξον το θα ρωτώσε και τέρεν το θα απαντάς. Ακικά ένας Ρώσος και ένας Αμερικάνος. Άμα έλεγαμε σε να σκοτώνεις τον ένα συγείς, τι να θα σκότωνες? Ο Πόντιον τεμέτερον ο καημένον εθυμέθεν τα ξυλίας το έφαεν. Τερί των Ρώσων, τερί των Αμερικάνων. Κύριε αστυνόμε λέει τον εσύ αν έζηνες συνοδόν, τι να θα σκότωνες? Το Ρώσο λέει ο αστυνόμο. Είδες δαφορισμένο σκυλίος είσαι είπε να τον. Των Αμερικάνων ξασεμένε φύκεσα τον.